Γεια σας φίλοι μου, γεια σας από την απλή ζωή. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Στον κήπο, να σας πω σήμερα τι κάνω. Όποτε θα βγαίνω στον κήπο θα σας λέω και από κάτι τι κάνω. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να μαζέψω τα φασολάκια. Τα φασολάκια εννοώ τα σποράκια. Τα είχα φυτέψει, αλλά λόγω του πολύ καιρό έλειπα, είχαμε κάποια τρεχάματα, δεν μπόρεσα να σας δείξω πώς. Θα σας το δείξω σε άλλα βίντεο που έχω κρατήσει, θα τα βάλω. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να μαζέψουμε τα σποράκια από τα φασολάκια. Εδώ βλέπετε, γιατί τώρα που σας μιλάω είναι αρχές Αυγούστου και θέλω να καθαρίσω το χώρο, γιατί θέλω να βάλω μπαρμπουνοφασόλες. Διότι λένε ότι οι μπαρμπουνοφασόλες φυτεύονται τέλος Αυγούστου, τότε κάνουν την παραγωγή. Οπότε θα τις βάλω τώρα και καθαρίζω τα υπόλοιπα φασολάκια που ήταν διάφορα. Εδώ βλέπετε έχω κρατήσει διάφορες ποικιλίες από φασολάκια μαζί με τα καρτελάκια τους. Βλέπετε και τα έχω βάλει στα ποτηράκια. Οπότε να τα καθαρίσω, να μοιράσω και σποράκια και να έχω και εγώ για το χρόνο από ποιες ποικιλίες θέλω. Φέτος δεν ήταν πολύ καλή η χρονιά με τα φασολάκια. Τα κάψανε. Είχαμε πολύ κακό καιρό. Κακό καιρό από την άποψη ότι είχε πάρα πολύ υπερβολική ζέστη. Συνεχόμενη ζέστη. Συνεχόμενη, γιατί και άλλα χρόνια έχουμε ζέστες, αλλά κρατάνε 1-2 μέρες, 3 και μετά επανέρχεται στο φυσιολογικό η ζέστη. Φέτος είχαμε παρατεταμένη ζέστη, με αποτέλεσμα να μην, παρόλο που τα ποτίζαμε συνέχεια, να μην αποδώσουν πάρα πολύ, να μην πάνε και πάρα πολύ καλά. Αυτά τα φασολάκια που μας πήγανε πολύ καλά ήταν κάποια κοντά που βάλαμε, Σάσα κοντά και Σάμου κοντά. Γενικά τα κοντά μας πήγαν καλά και μας πήγανε καλά επίσης τα αποστολάκια. Αυτά εδώ τα αποστολάκια δώσανε αρκετή παραγωγή, οπότε του χρόνου θα ξέρω, θα βάλω κοντά και αποστολάκια. Και πήγανε καλά και τα πιχιάρικα. Τα πιχιάρικα, τα φασολάκια είναι αυτά που γίνονται πολύ τεράστια. Αυτά εδώ γίνονται πολύ τεράστια. Άργησαν βέβαια τα καημένα, αλλά έδωσαν και αυτά την παραγωγή τους, έτσι κάπως. Έδωσαν την παραγωγή τους. Οπότε νομίζω του χρόνου θα καταλήξω να βάλουμε αποστολάκια που δίνουν πολύ παραγωγή και τα κοντά. Ό,τι κοντό Σάμου, κοντό Σάσα και τα λοιπά αυτά. Τώρα πώς τα μαζεύω τα σποράκια. Εδώ βλέπετε αυτό έχει ξεραθεί, δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι ο κορμός εδώ. Έχει ξεραθεί και πάει πάνω. Ξεράθηκε, έδωσε τι έδωσε. Ξεράθηκε πλέον. Πώς τα μαζεύω τώρα αυτά. Αυτά είναι, τούτα εδώ είναι τα μαυρομάτικα νάξου, από ό,τι βλέπω. Έχω κρατήσει χαμηλά. Λένε ότι, οι παλιοί το λέγανε αυτό, ότι πάντα σπόρους κρατάς αυτούς που είναι κοντά στη ρίζα. Γιατί αυτοί έχουν πάρει όλη τη δύναμη του φυτού. Έτσι, οπότε αυτούς τους σπόρους πρέπει να κρατήσουμε, γιατί θα δώσουν μεγάλη παραγωγή. Και έτσι λοιπόν έχω αφήσει αρκετά κάτω εδώ χαμηλά. Όχι, αυτό είναι τζούφιο. Και τα μαζεύω τώρα. Τα βάζω στο ποτηράκι μαζί με το καρτελάκι, να ξέρω τι είναι αυτά, τα φασολάκια. Και έτσι θα το ανοίξω μετά το φλουδάκι. Ανοίγουμε μετά το φλούδι μέσα εδώ πέρα. Άμα το ανοίξεις, είναι τα σποράκια και τα κρατάω σε ένα σακουλάκι μετά, σε ένα βαζάκι, όπου θέλετε, για του χρόνου. Αυτή είναι η διαδικασία που τα κρατάμε τα φασολάκια, που τα παίρνουμε τα σποράκια. Τώρα και από πιο ψηλά, αν κρατήσετε σπόρο, πιθανόν και να κάνει, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τώρα με την παραγωγή τι γίνεται. Γενικά λένε ότι η καλύτερη παραγωγή είναι κάτω, οπότε ας κρατήσουμε την κάτω. Λοιπόν, αυτή την διαδικασία θα την κάνω σε όλα. Και ελπίζω του χρόνου να πάμε καλύτερα με τα φασολάκια. Θα είναι και αεροπλάνα τώρα. Λοιπόν, κάντε εγγραφή στο κανάλι, κάντε like, αν μας αφήσουν τα αεροπλάνα. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.